Λοιπόν, θέλω να σου δείξω ένα εργαλείο το οποίο με έχει ενθουσιάσει πάρα πολύ τον τελευταίο καιρό. Το εργαλείο αυτό λέγεται Paperclip και θα σου εξηγήσω ακριβώς γιατί με έχει ενθουσιάσει. Στην ουσία το concept του βίντεο και το concept του εργαλείου είναι πώς μπορούμε να φτιάξουμε μία εταιρεία που είναι καθαρά φτιαγμένη και δομημένη από AI agents. Δηλαδή θα μετακινηθούμε από μεμονωμένους ανεξάρτητους AI agents οι οποίοι δεν συνεργάζονται μεταξύ τους και θα δούμε πώς μπορούμε εύκολα να φτιάξουμε μια οργανωμένη δομή, μια εταιρεία η οποία δεν περιέχει κανέναν άνθρωπο. Οπότε στην ουσία θα δούμε πώς εσύ μπορείς να φτιάξεις τη δικιά σου AI εταιρεία, δηλαδή να έχεις μια δομή από AI agents, τους οποίους θα τους έχεις εκπαιδεύσει σωστά, η οποία θα τρέχει για εσένα ή την επιχείρησή σου 24/7 μόνη της και εσύ απλά θα επιβλέπεις σαν ο CEO, σαν ο manager αυτής της εταιρείας το τι γίνεται. Πρωτού πάμε όμως στο εργαλείο, πρέπει να αναφέρω γιατί πιστεύω ότι είναι τώρα η κατάλληλη στιγμή να στραφούμε προς τέτοιες δομές, προς orchestrated δομές από agents, γιατί το concept δεν είναι εντελώς καινούριο, το concept αυτό μπορούσαμε να το κάνουμε και στο NA10. Ωστόσο ήταν πολύ πιο δύσκολο να το χτίσουμε και ήθελε πολύ παραπάνω ώρα από development. Ο ένας λόγος είναι αρχικά ότι το AI και οι agents ή οι coding agents όπως το Claude Code π.χ. έχουν φτάσει σε ακραίο σημείο, έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ και ειδικά τελευταία το Claude Code με τα skills και τα νέα features που έχει βγάλει στην αγορά έχει γίνει ίσως ο καλύτερος agent, προσωπικός agent που μπορείς να έχεις για να βγάλεις τη δουλειά σου αυτή τη στιγμή. Πέρα όμως από το Claude Code για το οποίο μιλάει όλη η αγορά τελευταία, γιατί άλλο μιλάει όλη η αγορά τελευταία, μιλάει για ένα project το οποίο βγήκε πρόσφατα, το οποίο λέγεται OpenClaw, το οποίο είναι ένας open source AI assistant. Είναι ένας AI assistant ο οποίος είναι πάρα πολύ δυνατός, μπορεί να χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε μοντέλο στην αγορά, είναι κάτι που μπορείς να το στήσεις είτε στον υπολογιστή σου είτε σε ένα server, αλλά εγώ θέλω να πάρω από το OpenClaw ένα στοιχείο, ένα χαρακτηριστικό, το οποίο πιστεύω ότι το έκανε πολύ πιο powerful και πιστεύω ότι αυτό είναι που κάνει τη διαφορά και το έχει φέρει τόσο πολύ στη δημοσιότητα, το οποίο δεν είναι άλλο από το proactivity. Ο OpenClaw είναι ίσως από τους πρώτους proactive, πραγματικά proactive agents. Τι εννοώ proactive agents? Μέχρι στιγμής είχαμε συνηθίσει οποιοδήποτε agent φτιάχναμε να γράφουμε ένα prompt και να μας δίνει την απάντηση, να αντιδράει ο agent σε κάποια δικιά μας πράξη. Το κοντινότερο σε proactive agent που είχα δει τουλάχιστον εγώ είναι να έχουμε κάποιο schedule trigger στο NA10 το οποίο θα κάνει αυτό μόνο του trigger τον agent που έχουμε φτιάξει. Το OpenClaw εισήγαγε μια λογική εντελώς διαφορετική, χρησιμοποιώντας κάτι που λέγεται Heartbeat. Στην ουσία το OpenClaw είναι σχεδιασμένο να ξυπνάει ανατακτά χρονικά διαστήματα και να τσεκάρει το αρχείο Heartbeat, το οποίο δεν είναι κάτι παραπάνω από ένα απλό αρχείο που περιέχει οδηγίες για το τι να κάνει αυτός ο agent όταν ξυπνάει. Και εννοείται το OpenClaw είναι σχεδιασμένο να ανανεώνει το Heartbeat του μόνο του για να γίνεται ολοένα και καλύτερο. Για να μην μακρηγορώ, το OpenClaw έχει αναγνωριστεί ως ένας από τους πρώτους και καλύτερους AI assistants που όντως κάνουν πραγματική δουλειά σε ένα laptop, σε ένα server από μόνοι τους. Και έχουμε και το Claude Code, το οποίο αυτή τη στιγμή είναι ίσως η καλύτερη επιλογή για κάποιον που θέλει να χτίσει το οτιδήποτε με AI. Πάνω σε αυτά τα δύο, σε αυτές τις δύο τεχνολογίες, έχει βασιστεί και ένα εργαλείο το οποίο λέγεται Paperclip, το οποίο είναι ένα open source εργαλείο, που σημαίνει ότι ο καθένας μας μπορεί να το πάρει δωρεάν, να το χρησιμοποιήσει και να χτίσει πάνω του. Στην ουσία τι έκανε το Paperclip? Σου επιτρέπει πάρα πολύ εύκολα να χτίσεις μία δομή από agents οι οποίοι έχουν από πίσω την νοημοσύνη του Claude Code, δηλαδή είναι σαν να τρέχεις το Claude Code με τους agents που έχεις μέσα στο Paperclip, αλλά το Paperclip έχει πάρει και έχει κρατήσει και τη λογική του OpenClaw, άρα έχει για κάθε agent μέσα στη δομή της εταιρείας το δικό του Heartbeat αρχείο. Και το αποτέλεσμα ποιο είναι? Να έχεις μία δομή από AI agents οι οποίοι χρησιμοποιούν την νοημοσύνη, τον εγκέφαλο του Claude Code, είναι φτιαγμένοι με τη φιλοσοφία του OpenClaw, δηλαδή ξυπνάνε από μόνοι τους
Οπότε έχεις μια εταιρεία η οποία είναι 24/7 ενεργή και δουλεύει προς ένα στόχο. Ωραία τα λέμε, αλλά πώς μοιάζει αυτό στην πράξη? Κάπως έτσι μοιάζει το Paperclip από μέσα. Στην ουσία είναι απλά ένα UI το οποίο έχει στηθεί πάνω στους AI agents αυτούς. Το πρώτο πράγμα που έχεις να κάνεις στο Paperclip έχει ένα δικό του onboarding procedure, οπότε θα περάσεις από αυτό και θα το στήσεις μαζί με το Paperclip όταν το καταστήσεις. Εγώ το έχω καταστήσει ήδη. Όπως είπα και πριν, οι agents αυτοί ξυπνάνε και δουλεύουν προς ένα στόχο. Οπότε εσύ έρχεσαι και ορίσεις εδώ τους στόχους της εταιρείας σου. Π.χ. έχω βάλει εγώ we want to reach 10k MRR by helping businesses integrate AI and AI agents into their lives and workflows in order to scale. Έχω βάλει έναν στόχο για την εταιρεία που θέλω να στήσω εδώ πέρα στο Paperclip και κάθε φορά που θα ξυπνάνε οι agents θα τσεκάρουν αν υπάρχει κάποιο task να δουλευτεί προς αυτόν τον στόχο. Πώς μοιάζει η εταιρεία μου τώρα? Άμα πας στο company και στο org θα δεις ακριβώς ποια είναι η δομή της εταιρείας που έχεις και θα δεις εδώ ας πούμε κάτω από τους agents ότι χρησιμοποιούμε Claude. Το Paperclip μας δίνει και άλλες επιλογές. Αντί για Claude μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Codex π.χ. ή κάποιο άλλο εργαλείο ή κάποιο άλλο μοντέλο. Δεν θυμάμαι ακριβώς πόσα έχει και ποια. Αλλά εγώ χρησιμοποιώ το Claude γιατί είναι αυτή τη στιγμή στα μάτια τα δικά μου το πιο δυνατό. Πώς φτιάχνουμε τη δομή μιας εταιρείας? Φτιάχνουμε εδώ όλους τους agents της εταιρείας. Πάμε να φτιάξουμε ένα καινούριο. Εδώ μπορούμε να δούμε και τους agents που μας δίνει. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε Claude Code, Codex, Gemini, OpenCode, το οποίο είναι ένα open source Claude Code, το Cursor, αλλά και να χρησιμοποιήσουμε ένα OpenClaw agent που έχουμε ήδη στημένο. Εγώ θα επιλέξω Claude Code. Αυτό που θέλω να δεις εδώ, στην ουσία αυτό είναι οι ρυθμίσεις για να φτιάξεις ένα νέο agent. Θα βάλεις το όνομά του, τον τίτλο του και εδώ θα βάλεις το που κάνει report. Εδώ κάπως έτσι φτιάχνουμε τη δομή. Π.χ. θέλω να φτιάξω έναν test agent ο οποίος να απαντάει στον CMO. Θα βάλω reports του CMO. Άρα αυτό σημαίνει ότι κάτω από το CMO πρέπει να δω εγώ στο οργανόγραμμά μου αυτόν τον agent. Ο agent που φτιάχνουμε εννοείται χρειάζεται και ένα καλό prompt. Εδώ είναι στην ουσία που θα έρθεις και θα βάλεις αναλυτικά όλο το prompt για τον agent σου και θα προσπαθήσεις να τον εκπαιδεύσεις. Αυτό που συστήνω είναι να φτιάξεις έναν agent για κάθε πολύ συγκεκριμένη δουλειά που έχεις στην εταιρεία σου. Είναι καλύτερο να έχεις agents στους οποίους έχεις αναθέσει πολύ συγκεκριμένες δουλειές παρά να έχεις έναν να τα κάνει όλα, γιατί θα χάσεις την μπάλα. Θα βάλεις το prompt και εδώ πέρα μπορείς να συνδέσεις και το agents.markdown αρχείο. Στην ουσία εδώ θα βάλεις αναλυτικά σε markdown μορφή και τα instructions, τις οδηγίες για τον agent. Αυτό το αρχείο μπορεί να δημιουργηθεί και αυτόματα αν ζητήσεις από τον CEO agent να φτιάξει αυτό στον agent σου. Οπότε θα δημιουργήσει και το prompt και το instructions αρχείο κατευθείαν μόνο του. Οπότε θα δημιουργήσω εγώ τον agent τώρα πρόχειρα και έχοντας δημιουργήσει τον agent θα δεις ότι στο inbox έχω μια ειδοποίηση όπου στην ουσία κάνω approve αν θέλω όντως να προσλάβω αυτόν τον agent. Κάνω approve. Και δύο πραγματάκια αν θέλω να δούμε εδώ πέρα σε έναν AI agent είναι το instructions. Εδώ είναι στην ουσία που μπορείς να γράψεις και εσύ μέσα στο markdown file όλα τα instructions, όλες τις οδηγίες για το πώς να συμπεριφέρεται αυτός ο agent. Και άλλο πολύ σημαντικό, γιατί δεν αρκεί μόνο να έχουμε έναν agent ο οποίος να είναι ένα απλό chatbot και να γράφει πράγματα ή να διαβάσει. Εδώ είναι που αξιοποιούμε τα Claude Skills. Αν δεν γνωρίζεις τι είναι τα Claude Skills, στην ουσία είναι μια νέα μέθοδος που έβγαλε η Anthropic του Claude, όπου μπορείς να βάλεις σε μορφή πακέτου μια σειρά από οδηγίες, τις οποίες θα τις πάρει κατευθείαν έτοιμες το Claude για να εκτελέσει ένα workflow. Είναι σαν να του δίνεις μια συνταγή για το πώς να εκτελέσει κάτι, δεν είναι τίποτα άλλο. Και είναι σε ένα markdown αρχείο, σαν ένα text αρχείο το οποίο το παίρνει και εκτελεί 1, 2, 3. Οπότε σε αυτά τα ίδια skills που έχεις μέσα στο Claude τα διαβάζει και το Paperclip. Π.χ. εγώ βλέπετε εδώ έχω 2 skill εγκατεστημένα τα οποία τα διαβάζει και το Paperclip. Οπότε τι θα έκανα, θα πήγαινα στα instructions και θα έλεγα στο agent εδώ πέρα ακριβώς ποια skills θέλω να χρησιμοποιεί και πότε αναλόγως με τη δουλειά που έχει.
Κάπως έτσι, πηγαίνοντας σε κάθε agent που έχω μέσα στη δομή της εταιρείας μου και πολύ προσεκτικά δίνοντάς του τα κατάλληλα skills, την κατάλληλη πληροφορία, το κατάλληλο context, αρχίζω και έχω μια πολύ καλά εκπαιδευμένη ομάδα από AI agents, η οποία, ξαναλέω, έχει το δικό της παλμό και δουλεύει 24/7. Το μόνο που θα έχω να κάνω εγώ από εκεί και πέρα είναι μέσω του dashboard να επιβλέπω το τι κάνουν εδώ οι agent μου και να αναθέτω στους agents τη δουλειά που θέλω να γίνει. Π.χ. ξυπνάω το πρωί και έχω ένα νέο task το οποίο θέλω να γίνει, το αναθέτω στον CEO και αυτός θα το αναθέσει στον κατάλληλο agent που έχει από κάτω του για να βγάλει τη δουλειά. Μέσα από το inbox μπορώ να τσεκάρω όλα τα μηνύματα και όλα τα updates που έχουν γίνει σε όλη την εταιρεία. Ένα πραγματάκι που δεν έδειξα είναι ότι υπάρχουν και τα projects, οπότε στην ουσία μπορείς να φτιάξεις και εσωτερικά projects μέσα στην εταιρεία, όχι μόνο να έχουμε ένα κοινό στόχο και να δουλεύουμε πάνω σε αυτό, αλλά να οργανώσεις ακόμα περισσότερο τη δουλειά σου σε sub-projects. Γενικά έχει πάνω κάτω ό,τι θα χρειαζόσουν να έχεις σε ένα εργαλείο, να το πω communication και project management. Εντάξει, project management, ok, έχουμε τους στόχους, έχουμε tasks μέσω των issues, οπότε ok. Αλλά από άποψη επικοινωνίας, να βλέπεις τι κάνει ο κάθε agent και να μπορείς να συνομιλείς μαζί τους, είναι ωραίο. Αν πάμε εδώ και σε ένα issue που είχαμε, σε ένα task που τους έβαλα εγώ, θα δεις ότι σου δίνω το update, το τι έκαναν στον υπολογιστή και εσύ μπορείς ακόμα και να τους αφήνεις σχόλια και να τα διαβάζουν. Τελευταίο, κάτι που είδα τώρα, είναι ότι υπάρχει εδώ και ξεχωριστό tab για skills, όπου μπορούμε να κάνουμε add και να προσθέσουμε skills τα οποία τα βρήκαμε στο ίντερνετ. Υπάρχουν resources και sites όπως το skills.sh, όπου έχει άπειρα έτοιμα skills τα οποία αυτοματοποιούν διάφορα workflow. Οπότε κάνε μία έρευνα εκεί, δες τι σου αρέσει και απλά βάλε εδώ στο paperclip πολύ απλά με ένα copy-paste αυτά τα skills εδώ μέσα. Τελευταίο πράγμα, κάτι που μπορεί να έχετε παρατηρήσει, είναι ότι εγώ έχω τρέξει τους agents για λίγο μέσα εδώ πέρα, αλλά το monthly spend παραμένει 0. Αυτό είναι επειδή δεν χρησιμοποιώ την εσωτερική πληρωμή tokens του paperclip, είναι επειδή χρεώνομαι κατευθείαν στο Cloud Code account μου. Γι' αυτό και αν και εσύ το τρέξεις και δεις αυτό το 0, μην παραξενευτείς, το είχα ψάξει και εγώ και δεν φαίνεται γιατί χρησιμοποιεί το payment σύστημα που έχεις εσύ από το Cloud ή από όποιο άλλο εργαλείο χρεώνεις τέλος πάντων. Και αυτό ήταν πάνω κάτω το paperclip. Γενικά είναι ένα εργαλείο που ήρθε να μας κάνει τη ζωή λίγο πιο εύκολη όσον αφορά το να στείλουμε agentic συστήματα. Μας το κάνει εξαιρετικά εύκολο να φτιάξουμε μια δομή από AI agents και ο λόγος που με έχει ενθουσιάσει είναι πολύ απλός. Ξεκίνησα να αναρωτιέμαι τι θα μπορούσε να κάνει μια ομάδα από AI agents η οποία έχει έναν πολύ ξεκάθαρο στόχο, έχει πολύ συγκεκριμένα instructions, πολύ καλά δομημένα instructions τα οποία εξηγούν ακριβώς πώς πρέπει να συνεργάζονται και έχει τα κατάλληλα skills και πρόσβαση στα κατάλληλα εργαλεία για να βγάλει όντως τη δουλειά που πρέπει να γίνει. Θα τα πήγαινε καλύτερα ίσως από μια ομάδα ανθρώπων, θα τα πήγαινε χειρότερα, θα μπορούσε να δώσει υπερδυνάμεις σε έναν άνθρωπο ο οποίος θα χειρίζεται πολύ καλά μια τέτοια ομάδα. Δεν γνωρίζω, αλλά είναι σίγουρα ένα πολύ ωραίο case και νομίζω ότι μπορούμε να πειραματιστούμε πολύ πάνω από αυτό και να δούμε τι μπορούμε να χτίσουμε με αυτό. Αν θέλεις να δοκιμάσεις το paperclip, θα σου έχω και κάτω στην περιγραφή ένα πολύ μικρό guide για το πώς να το εγκαταστήσεις. Είναι 2 λεπτά η εγκατάσταση, τίποτα. Και θα το έχεις να τρέχει στον υπολογιστή σου στο App Swiss. Και έρχονται και άλλα πολύ ωραία βιντεάκια πάνω στο AI, σε AI εργαλεία και σε cool πράγματα που φτιάξαμε χρησιμοποιώντας τα.